Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Καλώς ήρθατε για μια ακόμα φορά στο κανάλι της Ελληνικής Αρχαιοαστρονομίας. Στα προηγούμενα βίντεο μιλήσαμε για τις κινήσεις των αστέρων και των αστερισμών, της Γης, της Σελήνης και του Ήλιου. Ενώ επίσης σας είχα υποσχεθεί άλλο ένα βίντεο αφιερωμένο στους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος και στη σχέση τους με την ελληνική μυθολογία. Καθώς ετοίμαζα αυτό το βίντεο, σκέφτηκα να κάνω μια αναφορά στη δημιουργία του ηλιακού μας συστήματος και ολόκληρου του σύμπαντος. Οπότε άρχισα να συλλέγω πληροφορίες για τις επικρατέστερες επιστημονικές θεωρίες της κοσμογονίας σήμερα. Άρχισα να παρατηρώ ότι υπάρχουν παραλληλισμοί ανάμεσα στις θεωρίες αυτές και στην ελληνική μυθολογία. Μαγεύτηκα από τη διαδικασία αυτή και ήταν σαν να παίζω ένα παιχνίδι κρυμμένου θησαυρού. Οπότε αποφάσισα πριν από το βίντεο για τους πλανήτες να σας παρουσιάσω όλα αυτά που μόλις ανακάλυψα, που ούτως ή άλλως αφορούν τη χρονική περίοδο πριν τη δημιουργία του ηλιακού μας συστήματος. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα μιλήσουμε για τις σύγχρονες θεωρίες της κοσμογονίας, ενώ θα ακολουθήσουν άλλα δύο, όπου θα αποκωδικοποιήσουμε πρώτα ένα από τα αρχαιότερα κείμενα της αρχαίας ελληνικής γραμματείας, τη Θεογονία του Ησιώδου, που στην ουσία είναι η ίδια η κοσμογονία του σύμπαντος, και έπειτα τη Θεογονία που μας παραδίδεται μέσα από τα ορφικά κείμενα. Ας πιάσουμε λοιπόν το νήμα από την αρχή. Ποιες είναι οι σύγχρονες επιστημονικές απόψεις για τη γέννηση του σύμπαντος? Μη φοβάστε, δεν θα αρχίσω να σας μιλάω για δυσνόητες μαθηματικές συναρτήσεις. Θα σας διηγηθώ πολύ συνοπτικά τις επιστημονικές ανακαλύψεις των τελευταίων 150 χρόνων που έχουν οδηγήσει στις σημερινές γνώσεις της αστροφυσικής. Με απλά λόγια, σαν να σας διηγούμε ένα μύθο. Γιατί μόνο έτσι θα κατανοήσουμε τι συμβαίνει σε κάθε στάδιο της εξέλιξης του σύμπαντος και θα μπορέσουμε να κάνουμε τις απαραίτητες συνδέσεις με την ελληνική μυθολογία. Και είναι σαν να ακούω κάποιους από εσάς να μου λέτε «Μα εγώ δεν έχω καμία σχέση με τη φυσική. Πώς θα τα καταλάβω όλα αυτά?» Όπως τα έχετε καταλάβει μέχρι τώρα, τα βίντεό μου δεν τα φτιάχνω μόνο για αυτούς που είναι γνώστες επιστημονικών γνώσεων. Τα φτιάχνω για όλο τον κόσμο. Μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο και θα δείτε ότι θα σας λυθούν όλες οι απορίες. Μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα, οι επιστήμονες πίστευαν ότι το σύμπαν είναι αιώνιο και αμετάβλητο. Μετά όμως ήρθε ο Αϊνστάιν με τις διάσημες θεωρίες του και συσχέτισε το χώρο με το χρόνο και την ύλη με την ενέργεια. Μας μίλησε για τις 4 διαστάσεις του χωροχρόνου, 3 για το χώρο, το μήκος, το πλάτος και το ύψος και 1 για το χρόνο. Η θεωρία του, που είναι γνωστή ως γενική θεωρία της σχετικότητας, αποδείκνυε ότι το σύμπαν δεν μπορεί να είναι στατικό, όπως ήταν η επικρατούσα θεωρία εκείνης της εποχής. Φανταστείτε πόσο απίστευτο φάνηκε αυτό το αποτέλεσμα ακόμα και στον ίδιο τον Αϊνστάιν, που πρόσθεσε μια σταθερά στις εξισώσεις του για να κάνει το σύμπαν με το ζόρι στατικό. Αργότερα παραδέχτηκε πως αυτό ήταν το μεγαλύτερο λάθος της καριέρας του, γιατί η αρχική θεωρία του ήταν απόλυτα σωστή. Την ίδια περίοδο ανακαλύφθηκε η κβαντική φυσική και ότι το φως συμπεριφέρεται είτε σαν σωματίδιο είτε σαν ηλεκτρομαγνητικό κύμα. Και με βάση όλες αυτές τις γνώσεις φτάνει η καθοριστική στιγμή του 20ου αιώνα, που το 1927 ο Βέλγος φυσικός και ρωμαιοκαθολικός ιερέας Georges Lemaître προτείνει για πρώτη φορά ότι το σύμπαν διαστέλλεται. Το περιγράφει σαν κοσμικό αυγό που εξεράγει κατά τη στιγμή της δημιουργίας. Πρόκειται για τη θεωρία της μεγάλης έκρηξης, η οποία πήρε το όνομά της Big Bang κατά τύχη, επειδή ο αστροφυσικός Fred Hoyle έκανε ένα κριτικό σχόλιο στο ραδιόφωνο για να ειρωνευτεί την πρωτοποριακή ιδέα του Lemaître. Κρατήστε αυτόν τον όρο, κοσμικό αυγό, γιατί θα τον βρούμε και στην ελληνική ορφική μυθολογία. Και εδώ θέλω να βάλω ένα ερωτηματικό. Πώς τον εμπνεύστηκε ο Lemaître αυτόν τον όρο? Μήπως είχε διαβάσει ορφικά κείμενα, που είναι από τα διασημότερα κείμενα της αρχαιότητας? Η ερώτηση, όπως καταλαβαίνετε, είναι ρητορική και πιθανότατα δεν θα μάθουμε ποτέ την απάντηση. Και η πρώτη απόδειξη για τη θεωρία αυτή ήρθε μόλις 2 χρόνια αργότερα. Το 1929 δημοσιεύτηκαν οι παρατηρήσεις που έκαναν μέσω τηλεσκοπίων οι Hubble και Humason.
που όντως αποδείκνυαν ότι οι γαλαξίες απομακρύνονται μεταξύ τους και κατά συνέπεια το σύμπαν διαστέλλεται. Τότε ήταν που και ο Αϊνστάιν κατάλαβε το λάθος του. Και από τότε που έγινε γνωστή αυτή η θεωρία μέχρι και σήμερα έχουν προταθεί αλλεπάλληλες άλλες θεωρίες που είτε διαφωνούν μαζί της είτε τις συμπληρώνουν. Όμως οι επικρατέστερες απόψεις σήμερα μιλάνε για μια πληθωριστική διαστολή του σύμπαντος, δηλαδή την απότομη διαστολή του μετά τη Μεγάλη Έκρηξη και σε γενικές γραμμές μπορούν να περιγραφούν με αυτή την εικόνα. Δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς έγινε ούτε πριν αλλά ούτε και κατά τη στιγμή ακριβώς της Μεγάλης Έκρηξης. Μπορούμε να προσεγγίσουμε μόνο κλάσματα του δευτερολέπτου μετά από αυτήν. Θεωρητικά και με τις γνώσεις που έχουμε σήμερα δεν έχει νόημα αυτή η ερώτηση, γιατί ο χρόνος δημιουργήθηκε μαζί με το χώρο, την ύλη και την ακτινοβολία ακριβώς εκείνη τη στιγμή. Ο Στίβεν Χόκινγκ όταν του έκαναν αυτή την ερώτηση απαντούσε με μια άλλη ερώτηση. Τι είναι πιο βόρεια από το Βόρειο Πόλο? Η ηλικία του σύμπαντος υπολογίζεται σήμερα σε 13,7 δισεκατομμύρια έτη φωτός, μετρώντας σαν αρχή του τη στιγμή της Μεγάλης Έκρηξης. Ο υπολογισμός αυτός έγινε με την πειραματική παρατήρηση των μεγαλύτερων αστεριών στο σύμπαν μας και συγκεκριμένα με βάση τα δεδομένα της διαστημικής αποστολής Planck του 2013. Το επικρατέστερο μοντέλο στη σύγχρονη κοσμολογία είναι το λεγόμενο καθιερωμένο πρότυπο ή λάμδα CDM, που είναι μια παραμετροποίηση του κοσμολογικού μοντέλου της Μεγάλης Έκρηξης. Σε αυτό το λάμδα, από το ελληνικό γράμμα λάμδα, αναπαριστά την κοσμολογική σταθερά που σχετίζεται με τη σκοτεινή ενέργεια και την επιταχυνόμενη διαστολή του σύμπαντος. Ενώ το CDM, που σημαίνει Cold Dark Matter, σημαίνει ψυχρή σκοτεινή ύλη, η οποία είναι άγνωστη της φύσεως. Γνωρίζουμε μόνο ότι είναι ψυχρή διότι κινείται πολύ αργά συγκριτικά με την ταχύτητα του φωτός και είναι σκοτεινή διότι δεν αλληλεπιδρά καθόλου με την ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία και άρα δεν μπορούμε να τη δούμε. Υπάρχουν πολλά ακόμα κοσμολογικά μοντέλα που όμως όπως και το λάμδα CDM φαίνεται να μην είναι απόλυτα συμβατά με όλες τις παρατηρήσεις των δορυφόρων. Η δημιουργία του ηλιακού μας συστήματος υπολογίζεται ότι έγινε όταν το σύμπαν ήταν 9 δισεκατομμυρίων ετών. Η εμφάνιση ζωής στη Γη όταν ήταν 10 δισεκατομμυρίων ετών, ενώ ο αστεροειδής που εξαφάνισε τους δεινοσαύρους έπεσε στη Γη πριν από μόλις 66 εκατομμύρια χρόνια. Αν το καλοσκεφτούμε, είναι αδιανόητα πολλά χρόνια για να μπορέσουμε να προσεγγίσουμε το τι ακριβώς έγινε εκείνη τη στιγμή. Όμως είναι μέσα στην ουσία του ίδιου του ανθρώπου να προσπαθεί να καταφέρει το ακατόρθωτο, όπως ακατόρθωτο φαίνεται και η δημιουργία ζωής από ανόργανη ύλη. Και εδώ υπάρχει κάτι που φαίνεται παράδοξο. Τα πιο μακρινά αντικείμενα στο σύμπαν υπολογίζεται ότι απέχουν σχεδόν 47 δισεκατομμύρια έτη φωτός, καθιστώντας το μέγεθος του παρατηρήσιμου σύμπαντος στα 94 δισεκατομμύρια έτη φωτός. Πώς μπορεί λοιπόν το ορατό σύμπαν να είναι μεγαλύτερο από τα 13,7 δισεκατομμύρια έτη φωτός, της ηλικίας δηλαδή του σύμπαντος? Αυτό συμβαίνει διότι αυτά τα δύο μεγέθη αναφέρονται σε δύο διαφορετικά πράγματα. Το ένα στο μέγεθος και το άλλο στην ηλικία του σύμπαντος, μετρημένα όμως και τα δύο σε έτη φωτός. Όταν κοιτάμε τα διάφορα αντικείμενα μέσα στο σύμπαν, δεν τα βλέπουμε όμως όπως είναι αυτή τη στιγμή, αλλά όπως ήταν πριν από τόσο καιρό όσο είναι και η απόσταση που μας χωρίζει από αυτά. Για παράδειγμα, τον ήλιο τον βλέπουμε όπως ήταν πριν από 8 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα. Αυτό όμως ισχύει μόνο για τα σχετικά κοντινά μας αντικείμενα. Για τα εξαιρετικά μακρινά αντικείμενα που βρίσκονται κοντά στα όρια του ορατού σύμπαντος, η απόστασή τους, μετρημένη σε έτη φωτός, είναι σχεδόν 3 φορές μεγαλύτερη από το χρόνο που εξέπεμψαν αυτό το φως. Διότι από τότε που το εξέπεμψαν, το σύμπαν έχει διασταλεί, η ηλικία του όμως παραμένει η ίδια. Και θεωρείται σίγουρο ότι έξω από αυτό το όριο των 47 δισεκατομμυρίων ετών, το σύμπαν συνεχίζεται. Απλά το φως του δεν έχει φτάσει ακόμα σε εμάς ή δεν μπορούμε ακόμα να το καταγράψουμε με τα μέσα που έχουμε. Θα ήθελα εδώ να σας περιγράψω τι συνέβη ακριβώς μετά τη Μεγάλη Έκρηξη, δανειζόμενοι τα λόγια ενός από τους κορυφαίους Έλληνες αστροφυσικούς, του Γιώργου Γραμματικάκη,
που πριν από λίγες μέρες ταξίδεψε για μια άλλη διάσταση, για να συναντήσει το φως που τόσο αγάπησε και μελέτησε. Στο καταπληκτικό βιβλίο του «Η αυτοβιογραφία του φωτός», με τον υπέροχα ποιητικό του λόγο, περιγράφει τη Μεγάλη Έκρηξη ως εξής. Τη στιγμή της γεννήσεως του σύμπαντος, που είναι η αρχή του χρόνου και η αρχή του παντός, όλη η ύλη και η ενέργειά του ήταν συγκεντρωμένες σε μια κοσμική σφαίρα με απειροελάχιστο μέγεθος, σε ένα κοσμικό αυγό. Τότε, για λόγους που δεν γνωρίζουμε και ίσως δεν θα μάθουμε ποτέ, μια αδιανόητη έκρηξη έλαβε χώρα. Είναι η Μεγάλη Έκρηξη, το περιώνυμο πια Big Bang, από όπου με αργούς ρυθμούς θα περιέλθει το σημερινό σύμπαν. Είναι φανερό ότι η Μεγάλη Έκρηξη, η στιγμή δηλαδή της δημιουργίας του σύμπαντος, δεν είναι εύκολο να περιγραφεί, ούτε με βάση την εμπειρία μας, ούτε όμως και με όρους επιστημονικούς. Μόνο η ποίηση έρχεται κάποτε αρρωγός. Όπως και οι αρχαίοι Έλληνες ποιητές, θα συμπληρώσω εγώ σε αυτό το σημείο, χρησιμοποιούσαν την ποίηση, τον αλληγορικό λόγο δηλαδή, για να περιγράψουν την κοσμογονία και τη θεογονία του πολιτισμού τους, όπως θα δούμε και στη συνέχεια. Και παρακάτω στο ίδιο βιβλίο διαβάζουμε. Σύμφωνα λοιπόν με την επιστήμη, η ιστορία του κόσμου αρχίζει με μια μεγάλη έκρηξη. Ο όρος ασφαλώς καλύπτει και την άγνοιά μας. Είναι βέβαιο ότι δεν είναι μια έκρηξη μέσα στο χώρο και σε συγκεκριμένο χρόνο, όπως είναι για παράδειγμα η έκρηξη μιας οβίδας. Γιατί η μεγάλη έκρηξη δημιουργεί η ίδια το χώρο και το χρόνο και συμβαίνει ταυτόχρονα παντού. Έτσι, σε κάθε γαλαξία που βλέπει τους άλλους να απομακρύνονται, δημιουργείται σήμερα η εντύπωση ότι εκείνος υπήρξε το κέντρο της εκρήξεως. Στην πραγματικότητα, ούτε κάποιο σημείο που έγινε η έκρηξη μπορεί να νοηθεί, ούτε και υπάρχει κέντρο στο σημερινό σύμπαν. Σε ό,τι αφορά την πληθωριστική ανάπτυξη του σύμπαντος, ο Γραμματικάκης την περιγράφει ως εξής. Σύμφωνα με την παραλλαγή αυτή, στα πρώτα εκατοστά του δευτερολέπτου της ύπαρξής του, το σύμπαν υπέστη μια ευνίδια όσο και ηλιγγιώδη διαστολή. Πολύ ταχύτερη από εκείνη που το χαρακτηρίζει σήμερα. Ήταν μια διαστολή μέσα στη διαστολή, που ενώ διήρκησε απειροελάχιστο χρόνο, έλυσε πολλά από τα προβλήματα που υπήρχαν. Οδηγούσε όμως σε ένα ανησυχητικό συμπέρασμα. Ενδέχεται το δικό μας σύμπαν να είναι μόνο ένα από τα πολλά που δημιουργήθηκαν ως μαγικές φυσαλίδες στην εποχή του πληθωρισμού. Δεν έφτανε δηλαδή που η Γη εκτοπίστηκε από το κέντρο του ηλιακού συστήματος και στη συνέχεια το ηλιακό μας σύστημα εκτοπίστηκε από το κέντρο του γαλαξία. Δεν φτάνει ακόμα ότι ο γαλαξίας μας αποδείχτηκε ένας από τους δισεκατομμύρια άλλους. Ίσως πρέπει να συνηθίσουμε στην ιδέα ότι το δικό μας σύμπαν δεν είναι καν το μόνο που υπάρχει. Αυτά είπε ο Γραμματικάκης, έχοντας ίσως στο μυαλό του και έναν από τους αστροφυσικούς που έχει ασχοληθεί με το πολυσύμπαν και είναι ο διάσημος Στίβεν Χόκινγκ. Όμως ίσως χρειαστεί να περάσουν πολλά χρόνια ακόμα πριν οι επιστήμονες καταφέρουν να επιβεβαιώσουν ή να διαψεύσουν τις θεωρίες του. Για να δούμε τώρα ένα-ένα, λίγο πιο αναλυτικά, τα στάδια της εξέλιξης του σύμπαντος αμέσως μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Από την απότομη πληθωριστική αύξηση του χώρου δημιουργήθηκαν βαρυτικά κύματα που τα ανιχνεύουμε μέχρι και σήμερα και αποτελούν την πιο πρόσφατη ανακάλυψη της αστροφυσικής. Και όπως ήταν αναμενόμενο, αμέσως μετά τη Μεγάλη Έκρηξη επικράτησε ένα χάος. Η θερμοκρασία του σύμπαντος ήταν πάρα πολύ υψηλή και το σύμπαν ήταν σκοτεινό. Τα πρώτα πρωταρχικά στοιχεία της ύλης άρχισαν να δημιουργούνται, τα ηλεκτρόνια, τα quarks και άλλα που ίσως να μην γνωρίζουμε σήμερα. Φτάνοντας στο πρώτο μόλις δευτερόλεπτο της δημιουργίας, η θερμοκρασία έχει μειωθεί αρκετά ώστε να μπορούν να σχηματιστούν τα πρωτόνια και τα νετρόνια. Όμως και πάλι παραμένει πολύ υψηλή για να μπορέσουν να σχηματιστούν πιο σταθεροί δεσμοί. Μέχρι και το τρίτο λεπτό της δημιουργίας η θερμοκρασία παραμένει τόσο υψηλή και τα ιονισμένα σωματίδια της ύλης, πρωτόνια και ηλεκτρόνια συγκρούονται με την ακτινοβολία και δεν την αφήνουν να λάμψει ελεύθερη. Το σύμπαν είναι ακόμα αδιαφανές και μπορεί να χαρακτηριστεί ως ένα γόνιμο χάος ή μια θάλασσα από πρωταρχικά στοιχεία.
πιθανότατα η κατάσταση αυτή της ύλης μοιάζει με την κατάσταση που αποκαλούμε πλάσμα. Όταν αναφερόμαστε στις καταστάσεις της ύλης, συνήθως έχουμε στο μυαλό μας 3 από αυτές: τη στερεή, την υγρή και την αέρια. Σε ποια όμως από αυτές τις μορφές θα λέγαμε ότι ανήκει ο κεραυνός ή το βόρειος έλας? Σε καμία, διότι υπάρχει και μία τέταρτη κατάσταση της ύλης, αυτή του πλάσματος, που εμφανίζεται σε πολλά φυσικά φαινόμενα. Στην πραγματικότητα και σε αντίθεση με ό,τι βλέπουμε πάνω στη Γη, το 99,9% της ύλης του σύμπαντος υπάρχει σε μορφή πλάσματος. Σε αυτήν τα ηλεκτρικά φορτισμένα ατομικά σωματίδια της ύλης, τα ιόντα και τα ηλεκτρόνια, βρίσκονται ελεύθερα και όχι συνδεδεμένα με μοριακούς δεσμούς μεταξύ τους, εξαιτίας της υψηλής τους ενέργειας. Το πλάσμα συναντάται στον ήλιο, στους αστέρες, στο μεσοαστρικό διάστημα, στην ιονόσφαιρα, στους κεραυνούς, στον ηλιακό άνεμο και άλλα. Για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε καλύτερα την κατάσταση του γόνιμου χάους που επικρατούσε τότε, ελάτε να φανταστούμε κάτι μαζί. Ας φανταστούμε μια μικρή κατσαρόλα με νερό που βράζει. Εκεί μέσα τα μόρια του νερού συγκρούονται μεταξύ τους με απίστευτες ταχύτητες. Μεταφέρουμε τώρα αυτό το νερό σε μια μεγαλύτερη κατσαρόλα. Τα μόρια του νερού έχουν πολύ περισσότερο χώρο για να κινηθούν και οι συγκρούσεις τους μειώνονται. Σιγά σιγά κρυώνει όλο και περισσότερο. Και όταν κάποια στιγμή το βάλουμε στην κατάψυξη, το νερό θα παγώσει, παίρνοντας συγκεκριμένο σχήμα και τα μόρια του θα ακινητοποιηθούν σε συγκεκριμένες θέσεις. Κάτι παρόμοιο συνέβη στο σύμπαν μετά το Big Bang. Σταδιακά και με την επέκταση του χώρου άρχισε να κρυώνει και τα πρωταρχικά στοιχεία της ύλης άρχισαν να κινούνται με μικρότερες ταχύτητες. Σχεδόν 380.000 χρόνια μετά το Big Bang, η θερμοκρασία είχε πέσει αρκετά, ώστε να μπορούν να σχηματιστούν περισσότερο σταθερές μορφές ύλης. Τότε σχηματίστηκε το άτομο του υδρογόνου, που αποτέλεσε το πρώτο ουδέτερο άτομο στη φύση. Το υδρογόνο είναι το ελαφρύτερο χημικό στοιχείο του περιοδικού πίνακα και το πιο διαδεδομένο μέχρι και σήμερα στο σύμπαν. Αυτή είναι η στιγμή ορόσημο που η ακτινοβολία αποδεσμεύεται από την ύλη και μπορεί πια να ταξιδέψει ελεύθερη για πρώτη φορά. Και αυτό συμβαίνει γιατί τα ιονισμένα σωματίδια έχουν πια μειωθεί αρκετά, όπως και οι συγκρούσεις της ακτινοβολίας μαζί τους. Αυτό το αρχαίγωνο φως είναι που φτάνει μέχρι εμάς σήμερα και είναι αυτό ακριβώς που ονομάζουμε μικροκυματική ακτινοβολία υποβάθρου, και η παρατήρησή της είναι πολύ σημαντική για να κατανοήσουμε την εξέλιξη του σύμπαντος. Την εποχή που η ακτινοβολία αποδεσμεύτηκε από την ύλη, το σύμπαν ήταν πολύ θερμότερο σε σχέση με σήμερα. Καθώς όμως το σύμπαν διαστέλλεται, το μήκος κύματος του φωτός ολοένα αυξάνεται κι αυτό. Μπορούμε να φανταστούμε την ακτινοβολία αυτή σαν ένα κομμάτι σκηνής συγκεκριμένου μεγέθους, που καμπυλώνεται έτσι ώστε να μοιάζει με κύμα και να χωράει σε ένα συγκεκριμένο χώρο από άκρη σ' άκρη. Όσο λοιπόν ο χώρος αυτός θα διευρύνεται, τόσο και η καμπυλότητα του σκηνιού θα αλλάζει για να μπορεί να καλύπτει αυτό το χώρο. Ως αποτέλεσμα θα δούμε να αυξάνεται το μήκος του κύματος, ενώ ταυτόχρονα να μειώνεται το πλάτος του, που φανερώνει και την έντασή του, δηλαδή την ενέργεια που μεταφέρει. Με το ίδιο σκεπτικό, καθώς το σύμπαν διαστέλλεται, το φως ολοένα ψύχεται. Για να το καταλάβουμε όλο αυτό καλύτερα, ας κοιτάξουμε για παράδειγμα το ορατό φάσμα της ακτινοβολίας, που μπορούμε να το διακρίνουμε με τα μάτια μας. Κάθε απόχρωση έχει το δικό της μήκος κύματος. Ένα αντικείμενο το βλέπουμε κόκκινο επειδή απορροφά κάθε άλλη ακτινοβολία εκτός της κόκκινης, η οποία ανακλάται και έρχεται στο μάτι μας. Το ερυθρό έχει μήκος κύματος 700 νανόμετρα και μεταφέρει λιγότερη ενέργεια από το ιώδες που βρίσκεται στο άλλο άκρο του ορατού φάσματος και έχει μήκος 400 νανόμετρα. Οι περιοχές που δεν γίνονται αντιληπτές από τα μάτια μας και βρίσκονται πέραν της περιοχής του ερυθρού λέγονται υπέρυθρες, ενώ εκείνες που βρίσκονται πέρα από την περιοχή του ιώδους λέγονται υπεριώδεις ακτινοβολίες. Γι' αυτό και η υπεριώδης ηλιακή ακτινοβολία, UV δηλαδή, που σημαίνει ultraviolet, είναι πολύ επιβλαβής για το δέρμα μας.
Έτσι, ενώ τα φωτόνια της πρωταρχικής ακτινοβολίας που άρχισε να ταξιδεύει ελεύθερη στο σύμπαν ανήκαν στην περιοχή του ορατού φωτός, σήμερα έχουν μετατραπεί σε ραδιοφωνικά κύματα στην υπέρυθρη περιοχή του φάσματος. Γι' αυτό και η μικροκυματική ακτινοβολία υποβάθρου έχει χαρακτηριστεί ως η παράδοξη όσο και εντυπωσιακή ηχό της δημιουργίας. Τα χρόνια που ακολούθησαν, το σύμπαν παραμένει ακόμα σκοτεινό. Όμως η ύλη και η ενέργεια που υπάρχουν μέσα του χορεύουν ένα αέναο περιστροφικό χορό, σχηματίζοντας γιγαντιαία νέφη αερίων και σκόνης που οδηγούν στη δημιουργία των πρώτων γαλαξιών και έπειτα των πρώτων αστέρων, που αρχίζουν να λάμπουν μέσα από τις πυρηνικές αντιδράσεις τους μετά από σχεδόν 200 εκατομμύρια χρόνια. Και αυτό είναι ένα σημείο ορόσημο στη δημιουργία του σύμπαντος, η λάμψη των πρώτων αστέρων. Με τη σειρά του, το κάθε άστρο περιβάλλεται και αυτό από νέφη αερίων και σκόνης. Και μέσα σε αυτά δημιουργούνται οι πλανήτες. Μέχρι πριν από λίγο καιρό πιστεύαμε ότι οι πρώτοι γαλαξίες δημιουργήθηκαν 1 δισεκατομμύριο χρόνια μετά το Big Bang. Όμως το τηλεσκόπιο James Webb, που βρίσκεται στο διάστημα από το 2022, έχει καταφέρει να εντοπίσει αρχαίγονους γαλαξίες που δημιουργήθηκαν όταν το σύμπαν ήταν σε βρεφική ηλικία, περίπου στα 350 εκατομμύρια χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, οι χρονολογίες που δίνουν οι επιστήμονες είναι σχετικές και τα καινούργια δεδομένα που έρχονται τις τροποποιούν διαρκώς. Γι' αυτό ας κρατάμε αυτά τα νούμερα στο μυαλό μας όχι σαν απόλυτες χρονολογίες, αλλά σαν μια σχετική σειρά με την οποία έγιναν τα γεγονότα. Εκτός όμως από το διαχωρισμό της ύλης με την ενέργεια, αμέσως μετά το Big Bang, στο πρώτο δευτερόλεπτο διαχωρίστηκαν και οι δυνάμεις του σύμπαντος. Η σύγχρονη επιστήμη ονομάζει αυτές τις δυνάμεις αλληλεπιδράσεις και γνωρίζουμε 4 από αυτές. Είναι η δύναμη της βαρύτητας, η ηλεκτρομαγνητική δύναμη, η ισχυρή και η ασθενής πυρηνική δύναμη. Και ίσως να υπάρχουν και κάποιες άλλες που δεν τις έχουμε αντιληφθεί ακόμα. Για να δούμε λίγο τις διαφορές τους. Η βαρυτική δύναμη είναι η ελκτική δύναμη μεταξύ δύο μαζών. Η ηλεκτρική είναι η δύναμη με την οποία έλκονται ή αποθούνται δύο ηλεκτρικά φορτισμένα σωματίδια. Η μαγνητική δύναμη είναι η δύναμη μεταξύ των μαγνητών. Η ισχυρή πυρηνική δύναμη είναι η δύναμη που συγκρατεί ενωμένα τα πρωτόνια και τα νετρόνια μέσα στον πυρήνα του ατόμου. Ενώ η ασθενής πυρηνική δύναμη είναι η δύναμη που διασπά τον πυρήνα και προκαλεί τη ραδιενέργεια. Η θεωρία των πάντων είναι η θεωρία που αναζητούσε ο Στίβεν Χόκινγκ, όπως και ο Αϊνστάιν και πολλοί άλλοι επιστήμονες, η οποία, όπως φανερώνει και το όνομά της, μπορεί να συνδυάσει όλες τις δυνάμεις και όλες τις φυσικές ιδιότητες του σύμπαντος. Πρόκειται για το μεγαλύτερο άλυτο πρόβλημα της φυσικής. Η μοντέρνα φυσική στηρίζεται σε δύο θεωρίες. Τη γενική θεωρία της σχετικότητας που περιγράφει το μακρόκοσμο και την κβάντομηχανική που περιγράφει τον υποατομικό κόσμο. Ενώ κάθε μία από τις δύο θεωρίες λειτουργεί με ακρίβεια στην περιοχή της, οι δυο τους είναι μεταξύ τους ασύμβατες. Δεν μπορούν να είναι και οι δύο καθολικά σωστές. Ίσως όταν κάποια στιγμή ανακαλυφθεί η θεωρία των πάντων, να αποδειχτεί ότι είναι αυτή που κρατούσε ενωμένες τις 4 δυνάμεις τη στιγμή της Μεγάλης Έκρηξης και ίσως και πριν από αυτήν. Παρόλα τα άλματα που έχει κάνει η επιστήμη της αστροφυσικής τα τελευταία 150 χρόνια, υπάρχουν πάρα πολλά ακόμα που δεν γνωρίζουμε, αφού υπολογίζεται ότι η σκοτεινή ενέργεια αποτελεί το 70% του σύμπαντος, η σκοτεινή ύλη το 26% και γνωρίζουμε μονάχα το 4% του σύμπαντος. Καλές όλες αυτές οι θεωρίες για τη δημιουργία του κόσμου, θα μπορούσε να πει κάποιος, όμως αποδείξεις έχουμε βρει που να τις υποστηρίζουν? Βεβαίως και έχουμε βρει. Αποδείξεις για όλα αυτά αποτελούν οι μετρήσεις που παίρνουμε από τα τηλεσκόπια και δείχνουν ότι οι γαλαξίες απομακρύνονται μεταξύ τους και μάλιστα με επιταχυνόμενο ρυθμό. Δηλαδή όσο μεγαλύτερη είναι η απόσταση δύο γαλαξιών, τόσο μεγαλύτερη είναι και η ταχύτητα με την οποία απομακρύνονται μεταξύ τους.
Και για να γίνει όλο αυτό πιο κατανοητό, το σύμπαν παρομοιάστηκε με ένα κέικ με σταφίδες, που διονγκώνεται όταν ψήνεται στο φούρνο σε όλα του τα σημεία ταυτόχρονα και σαν αποτέλεσμα όλες οι σταφίδες απομακρύνονται μεταξύ τους. Η διαστολή όμως αυτή του σύμπαντος, όπως θα μπορούσε να σκεφτεί κάποιος πολύ λογικά, αντιτίθεται στη δύναμη της βαρύτητας. Ποια είναι αυτή η δύναμη η οποία νικάει τη δύναμη της βαρύτητας? Η διαστολή του σύμπαντος βρέθηκε ότι ήταν όντως επιβραδυνόμενη τα πρώτα 5 δισεκατομμύρια χρόνια από την αρχή της δημιουργίας του. Αλλά μετά η διαστολή αυτή έγινε επιταχυνόμενη και αυτή ήταν μία από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις στη φυσική τα τελευταία χρόνια. Αυτή η άγνωστη δύναμη που κάνει το σύμπαν να διαστέλλεται με επιταχυνόμενο ρυθμό την ονομάζουμε σκοτεινή ενέργεια. Και τίθεται λοιπόν το ερώτημα, το σύμπαν θα συνεχίσει να διαστέλλεται επάπειρον? Όλα τα πιθανά σενάρια απορρέουν από τη γενική θεωρία της σχετικότητας του Αϊνστάιν. Και το τι θα συμβεί εξαρτάται αποκλειστικά από το αν η πυκνότητα της ύλης του σύμπαντος είναι μεγαλύτερη, ίση ή μικρότερη από μια κρίσιμη τιμή, η οποία έχει υπολογιστεί θεωρητικά και ονομάζεται σταθερά του Χάμπλ. Οι μέχρι σήμερα μετρήσεις αυτής της τιμής εμφανίζουν αποκλίσεις, κάτι που προκαλεί μεγάλη σύγχυση στην επιστημονική κοινότητα και δηλώνει ότι δεν υπάρχει πλήρης κατανόηση των βασικών νόμων που διέπουν το σύμπαν μας. Συνεπώς χρειάζεται περισσότερα στοιχεία πριν καταλήξουμε σε ασφαλή συμπεράσματα. Μια δεύτερη παρατήρηση που συνηγορεί στη θεωρία της μεγάλης έκρηξης είναι η μεγάλη περιεκτικότητα των ελαφρών στοιχείων του υδρογόνου, του ηλίου και του λιθίου στο σύμπαν μας, που είναι και αυτά που δημιουργήθηκαν πρώτα. Η τρίτη θεμελιώδης παρατήρηση που επιβεβαιώνει τη θεωρία της μεγάλης έκρηξης είναι η τυχαία ανακάλυψη της κοσμικής μικροκυματικής ακτινοβολίας υποβάθρου που ανακαλύφθηκε τυχαία από την κεραία των Πένζιας και Wilson το 1965. Ενώ ο δορυφόρος COBE της NASA που εκτοξεύτηκε το 1989 στο διάστημα επιβεβαίωσε τα ευρήματα αυτά. Για τη μελέτη αυτής της ακτινοβολίας το 2001 η NASA εκτόξευσε τη διαστημοσυσκευή WMAP προκειμένου να μελετηθούν αυτές οι διακυμάνσεις με ακόμα μεγαλύτερη ακρίβεια. Και εδώ βλέπουμε την πιο πρόσφατη απεικόνιση του σύμπαντος με βάση αυτές τις παρατηρήσεις. Και όπως φαίνεται από αυτή την εικόνα, ακόμα και σήμερα, επιστήμονες και ηλεκτρονικοί υπολογιστές παρουσιάζουν το σύμπαν με το σχήμα ενός αυγού. Τέλος, η πιο σύγχρονη ανακάλυψη αφορά τα βαρυτικά κύματα που ανακαλύφθηκαν πολύ πρόσφατα, μόλις το 2015. Τα κύματα αυτά μας πάνε ακριβώς στη στιγμή της μεγάλης έκρηξης και την περίοδο του πληθωρισμού, από όπου και προέρχονται. Και οι δύο αυτές ακτινοβολίες, της κοσμικής μικροκυματικής ακτινοβολίας υποβάθρου και τα βαρυτικά κύματα, φτάνουν στη Γη ομοιόμορφα από όλες ανεξαιρέτως τις κατευθύνσεις του σύμπαντος και έχουν παρομοιαστεί ως το πρόσωπο του Θεού η πρώτη και ως το κοσμικό βουητό του σύμπαντος η δεύτερη. Τι σημαίνει το ότι φτάνουν ομοιόμορφα στη Γη? Σημαίνει ότι το σύμπαν και η κατανομή της ύλης και της ενέργειας μέσα σε αυτό έγινε ταυτόχρονα σε όλα τα σημεία του. Στην εικόνα αυτή βλέπουμε τη μεγάλη έκρηξη που συμβαίνει στο βάθος και ακολουθείται από την πληθωριστική επέκταση του σύμπαντος από όπου φτάνουν σε εμάς και τα βαρυτικά κύματα. Και αργότερα, όταν το φως αποδεσμεύεται από την ύλη, εκπέμπεται η μικροκυματική ακτινοβολία υποβάθρου. Και ολοκληρώνοντας αυτό το βίντεο, θα ήθελα να αναφερθώ σε δύο ακόμα σημαντικές διαδικασίες της δημιουργίας του κόσμου. Αυτές που αφορούν τη γέννηση των άστρων και των πλανητών. Όπως είναι πλέον γνωστό, τα άστρα λάμπουν εξαιτίας των πυρηνικών αντιδράσεων που γίνονται στο εσωτερικό τους και συγκεκριμένα της πυρηνικής σύνδεξης, της ένωσης δηλαδή ελαφρύτερων στοιχείων σε βαρύτερα. Άρα τα άστρα μπορούν να χαρακτηριστούν ως τα εργαστήρια που δημιουργούνται όλο και βαρύτερα νέα στοιχεία. Μετά τη δημιουργία του υδρογόνου, του ηλίου και του λιθίου στο αρχαίγονο σύμπαν, στο εσωτερικό των άστρων δημιουργούνται τα βαρύτερα στοιχεία και μετά το θάνατό τους και τις εκρήξεις σούπερνόβα που σημειώνονται στα μεγαλύτερα από αυτά διασπείρονται σε ολόκληρο το σύμπαν.
Μέχρι σήμερα έχουν βρεθεί 98 στοιχεία στη φύση, ενώ άλλα 16 έχουν συνδεθεί τεχνικά στα εργαστήρια. Και αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο τα βαρύτερα αστέρια διασπείρουν σε ολόκληρο το σύμπαν τα βαριά στοιχεία που έχουν συνδεθεί μέσα τους. Και αυτό ακριβώς εννοεί ο Διονύσης Σιμόπουλος στο βιβλίο του «Είμαστε αστερόσκονοι», όταν λέει «Είμαστε όλοι μας αστερόσκονοι και κάποια μέρα θα ξαναγυρίσουμε στα άστρα. Κάποια μέρα θα υπάρξουν άλλοι κόσμοι, γεμάτοι με άλλα όντα, αστράνθρωποι σαν εμάς, που θα γεννηθούν από τις τάχτες ενός κάποιου άλλου πεθαμένου άστρου, ενός άστρου που σήμερα το λέμε ήλιο». Όμως πόσα γνωρίζουμε για αυτή καθ' αυτή τη διαδικασία της γέννησης των αστέρων και των πλανητών? Πραγματικά πολύ λίγα. Η αστρογέννηση είναι ένα φαινόμενο που μελετάται εδώ και πολλές δεκαετίες και είναι γνωστό ότι τα αστέρια δημιουργούνται από τη συμπίκνωση αερίων νεφών εξαιτίας της ίδιας τους της βαρύτητας. Δεν γνωρίζουμε όμως ούτε πώς ούτε γιατί σε άλλους γαλαξίες δημιουργούνται πολλά και μικρά αστέρια και σε άλλους λίγα και μεγάλα. Γύρω από τα νεογέννητα αστέρια παρατηρούμε ότι σχηματίζονται νέφη που αποτελείται από σκόνη και αέρια και μέσα σε αυτά σχηματίζονται οι πλανήτες με κάποιο τρόπο. Το διαστημικό τηλεσκόπιο James Webb πολύ πρόσφατα εντόπισε και κρατέγραψε μια σειρά από τέτοιους δίσκους, φωτίζοντας τις διεργασίες που οδηγούν στη γέννηση των πλανητών. Η επικρατούσα θεωρία αναφέρει ότι οι πλανήτες σχηματίζονται μέσω μιας διαδικασίας που ξεκινά με αυτό που οι επιστήμονες ονομάζουν προσάυξηση βοτσάλου. Αυτό περιλαμβάνει μικρά κομμάτια πυρητικού πετρώματος που κυμαίνονται σε μέγεθος από λίγα εκατοστά έως περίπου 1 μέτρο και τα οποία είναι επικαλυμμένα με πάγο. Θεωρείται ότι ξεκινούν τη ζωή τους στις εξωτερικές περιοχές ενός δίσκου όπου επικρατούν παγωμένες συνθήκες και σιγά σιγά μεταναστεύουν στο εσωτερικό του δίσκου. Καθώς συγκεντρώνονται στο εσωτερικό του δίσκου, τα βότσαλα πιστεύετε ότι αρχίζουν να προσκρούουν το ένα με το άλλο και να κολλούν μεταξύ τους, δημιουργώντας όλο και μεγαλύτερα αντικείμενα. Καθώς τα παγωμένα βότσαλα παρασύρονται προς τα μέσα, πιστεύετε ότι περνούν από ένα όριο που ονομάζεται γραμμή του χιονιού. Μέσα από αυτό το όριο, η θερμοκρασία στο δίσκο πιστεύετε ότι είναι πολύ μεγαλύτερη για να υπάρχει πλέον το νερό ως πάγος. Οπότε η παγωμένη επικάλυψη στα βότσαλα λιώνει, οδηγώντας σε έγχυση υδρατμών κρύου νερού στο εσωτερικό μέρος του δίσκου. Και κάπως έτσι δημιουργείται το νερό στους πλανήτες. Το James Webb με τα ευρήματά του επιβεβαίωσε αυτή τη θεωρία. Και στο ηλιακό μας σύστημα η γραμμή του χιονιού περνάει ακριβώς μέσα από την τροχιά του Δία όταν σχηματίζονταν οι πλανήτες. Και γιατί αυτό είναι σημαντικό, θα το δούμε μαζί στο επόμενο βίντεο. Και σας υπόσχομαι εντυπωσιακές συσχετίσεις με τη μυθολογία μας και συγκεκριμένα με τη θεογονία του Ησιώδου. Μέχρι τότε κρατήστε στο μυαλό σας καλά αυτές τις λέξεις και τις εικόνες. Κοσμικό αυγό, έκρηξη, βαρυτικά κύματα, το χάος που επικρατούσε στην αρχή της δημιουργίας, θάλασσα, οι 4 δυνάμεις, οι συγκρούσεις των πρώτων ατόμων της ύλης μεταξύ τους, η δημιουργία του πρώτου ουδέτερου ατόμου, ο διαχωρισμός της ύλης από την ακτινοβολία, η λάμψη των πρώτων άστρων, η αστρογένεση, η γένεση των πλανητών, η σκοτεινή ύλη και ενέργεια. Αν θέλετε, μπορείτε και να διαβάσετε τα όσα σας περιέγραψα σήμερα σε σχετικό άρθρο που δημοσίευσα και το σύνδεσμο θα τον βρείτε στα σχόλια. Μέχρι να τα ξαναπούμε, να προσέχετε τον εαυτό σας γιατί είναι μοναδικός και πολύτιμος μέσα σε ολόκληρο το σύμπαν. Πολλά φιλιά!